Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Ο μεγαλύτερος θησαυρός του κόσμου, από τον Αμίτ Γκάργκ. Μια μέρα, ο Πέτρος βρήκε το χάρτη ενός κρυμμένου θησαυρού. «Ζήτω!» φώναξε χαρούμενος. «Θα ζήσω μια περιπέτεια ψάχνοντας να βρω αυτόν τον θησαυρό». Κι έτσι ξεκίνησε για την περιπέτειά του. Περπάτησε μακριά, πολύ μακριά, μέχρι που έφτασε σε ένα δάσος. Εκεί συνάντησε το λιοντάρι. «Είσαι δυνατό και γενναίο», είπε ο Πέτρος στο λιοντάρι. «Θα έρθεις μαζί μου να βρούμε έναν χαμένο θησαυρό?» Το λιοντάρι συμφώνησε και ακολούθησε τον Πέτρο. Το δάσος ήταν πυκνό και σκοτεινό και ο Πέτρος φοβόταν, αλλά όπως είχε για παρέα το λιοντάρι, κατάφερε να διασχίσει το δάσος. Όταν επιτέλους φτάσαν στην κορυφή ενός βουνού, συναντήσαν τον αετό. «Έχεις δυνατή όραση και μπορείς να μας ειδοποιείς όταν υπάρχει κίνδυνος», είπε και πάλι ο Πέτρος στον αετό. «Θέλεις να έρθεις μαζί μας? Ψάχνουμε έναν θησαυρό». Ο αετός συμφώνησε και τους ακολούθησε. Τα βουνά ήταν ψηλά και απόκρημνα. Το λιοντάρι γλίστρισε και πήγε να πέσει, αλλά ο Πέτρος πρόλαβε και του έδωσε το χέρι του και το τράβηξε ψηλά. Ο αετός ακολουθούσε κάθε βήμα τους, κοιτάζοντάς τους με τα κοφτερά του μάτια. Όταν κάποτε φτάσαν την πεδιάδα, συνάντησαν το πρόβατο. «Θέλεις να μας ακολουθήσεις? Ψάχνουμε έναν θησαυρό», ρώτησε ο Πέτρος το πρόβατο. «Θα μας κρατάς ζεστούς όταν κάνει κρύο?» Το πρόβατο συμφώνησε και έτσι ακολούθησε τον Πέτρο, το λιοντάρι και τον αετό. Ένας κρύος άνεμος φύσηξε, διασχίζοντας την ατελείωτη πεδιάδα. Όλοι κουλουριαστήκαν γύρω από το πρόβατο για να κρατηθούν ζεστά. Κι έτσι κατάφεραν να φτάσουν και οι 4 στην έρημο, όπου συνάντησαν την Καμήλα. «Σε φωνάζουν το πρόβατο της ερήμου», της είπε ο Πέτρος. «Θα μπορούσες να μας βοηθήσεις να περάσουμε την έρημο. Ψάχνουμε έναν χαμένο θησαυρό». Η Καμήλα συμφώνησε. Ο Πέτρος, το λιοντάρι και το πρόβατο καβαλικεύσαν την Καμήλα και συνέχισαν το ταξίδι τους στην ατελείωτη έρημο, με τον αετό να τους βλέπει από ψηλά. Η Καμήλα άρχισε να καλπάζει, κάνοντας το ταξίδι του στην έρημο πολύ διασκεδαστικό. Κάποτε φτάσαν και οι 5 τους στον ωκεανό. Εκεί συναντήσαν τη Χελώνα. «Μπορείς να μας βοηθήσεις να διασχίσουμε τον ωκεανό?» ρώτησε ο Πέτρος τη Χελώνα. «Ψάχνουμε έναν θησαυρό». Συμφώνησε και η Χελώνα και έτσι μπήκε στην παρέα του λιονταριού, του αετού, του προβάτου και της Καμήλας. Τα δυνατά κύματα απειλούσαν να τους πνίξουν, αλλά η Χελώνα τους έσωζε κάθε φορά. Όταν επιτέλους φτάσαν την άλλη μεριά, συνάντησαν τη Σοφή Κουκουβάγια. «Συγχαρητήρια! Βρήκατε τον θησαυρό που ψάχνατε». «Πού είναι?» αναφωνήσαν όλοι έκπληκτοι. «Μαζί περάσατε το δάσος, ανεβήκατε τα βουνά, διασχίσατε την πεδιάδα και την καυτερή έρημο.
Τέλος, κολυμπήσατε όλο τον ωκεανό. Δεν θα τα είχατε καταφέρει αν ήσασταν μόνοι. Κοιταχτήκαν, συνειδητοποιώντας ότι η σοφή κουκουβάγια είχε απόλυτο δίκιο. Είχαν βρει αθελά τους τον πιο μεγάλο θησαυρό, την φιλία. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.